Αγαπητές φίλες και φίλοι, οι ισχυρές κοινωνικές, οικονομικές και πολιτιακές ανακατατάξεις του ελληνικού κόσμου κατά τον 7ο και 6ο αιώνα π.Χ., δηλαδή κατά την αρχαϊκή περίοδο, και η όθηση της Αθηναϊκής Δημοκρατίας θεωρείται ότι συνετέλεσαν τα μέγιστα στη γέννηση του κλασικού πολιτισμού και στην παγκοσμίως ασύγκριτη άνθηση της καλλιτεχνικής και πνευματικής δημιουργίας. Κατά τον 5ο αιώνα π.Χ. του Χρυσό αιώνα, η καλλιτεχνική εγρήγορση, ιδιαίτερα μετά τους Περσικούς πολέμους, ανοίγει νέους ορίζοντες. Μεταξύ των άλλων υψηλών επιτευγμάτων, η γλυπτική τέχνη μεγαλουργεί. Διευρύνει σταδιακά τους ορίζοντες της έκφρασης της ανθρώπινης προσωπικότητας και της προβολής ποικίλων εκφάνσεων της σκέψης και της ιδιοσυγκρασίας. Ιδιαίτερα στις φυσιογνωμίες των αγαλμάτων προσωπικότητων του πνεύματος, όπως αυτές που θα εξετάσουμε, ότι δεν ποτέ ξεπεράστηκαν από την μετέπειτα διαιτική η ποιότητα, η ευαισθησία, η ποικιλία και η φραστική δύναμη απόδοσης του πνευματικού, του ηθικού ή του ψυχικού τους κόσμου. Οι Ρωμαίοι κατακτητές, όταν πρωτοαντίκριζαν ελληνικές πόλεις, κατά τον 2ο αιώνα π.Χ. έμεναν έκθαρροι. Μετά την επικράτησή τους, αμύθιτης αξίας γλυπτά καλλιτεχνήματα και άλλα αντικείμενα ξεριζώθηκαν από τους ελληνικούς τόπους και μεταφέρθηκαν σαν λάφυρα μαζικά για να κοσμίζουν χώρους των κατακτητών. Αναφέρομαι μερικά χαρακτηριστικά παραδείγματα. Το 187 π.Χ. μετά την ήττα των Αιτωλών, ο Ρωμαίος Μάρκους Φούλβιος Νοπίλιος μετέφερε στη Ρώμη 785 χάλκινα και 230 νορμάλινα αγάλματα. Το 168 π.Χ. ο Εμίλιος Παύλος, μιλήτης της Πύλνας, χρειάστηκε 250 άμαξες στο θριαμβό του για να μεταφέρει έργα ελληνικής γλυπτικής και ζωγραφικής. Μετά την πτώση των Συράκουσων έως και εκείνη της Κορίνθου, οι Ρωμαίοι επί 70 χρόνια μετέφεραν προς την πρωτεύουσά τους έργα τέχνης μαζικά και ακόρεστα. Ο θαυμασμός, το δέος για τα κλασικά έργα τέχνης, αλλά και γενικότερα για τον ελληνικό πολιτισμό στο σύνολό του, οφούσαν τους Ρωμαίους να επενδύουν κυριολεκτικά τις επάμνες τους, τα ανάκτερα και πάσης φύσεως δημόσια κτίρια με έργα ελληνικής τέχνης. Η Ρώμη είχε μετατραπεί σε ένα απέραντο μουσείο ελληνικών καλλιτεχνικών θησαυρών. Όπου τα αυθεντικά έργα δεν επαρκούσαν, η διακόσμηση ολοκληρωνόταν με αντίγραφα των πρωτότυπων, όπως αυτά που βλέπουμε. Μια αστήρευτη παραγωγή αντιγράφων και νεοκλασικών έργων κάλυπτε τον αριθμό γνήσιων κλασικών. Οι αυθεντικοί αδριάδες εκφανών, συνήθως πολυχάλκινοι, ήταν πολυχάλκινοι, και για τούτο τους επόμενους αιώνες καταστράφηκαν, διότι κατακαιρματίστηκαν και επαναρχιτεύτηκαν για να γίνουν κέρματα, όπλα και σκευή. Ευτυχώς πλούσιοι Ρωμαίοι, ανέτετα σε εξαίρετους Έλληνες γλύπτες που ήταν πάραδος αιώνων, να φιλοτεχνούν συνήθως μαρμάρινα αντίγραφα των κεφαλών επιφανών Ελλήνων για να διακοσμούν από δικά τους και άλλους χώρους. Οι πολύ πλούσιοι αριστοκράτες και φορείς παράγγελναν ακριβά αντίγραφα ολόκληρων των Ανδριάτων, όπως αυτόν στην εικόνα. Οι ζωγραφικές αναπαραστάσεις προσώπων αρχαίων Ελλήνων που πραγματοποίησαν βασίστηκαν στη μελέτη κυρίως των μαρμάρινων ποιοτικών αντιγράφων των αυθεντικών Ανδριάτων, αντιγράφων που δημιουργήθηκαν επί ρωμαϊκής εποχής, κατά κανόνα από έξοδους Έλληνες γλύπτες. Και τούτο γιατί, όπως είπαμε, τα αυθεντικά αρχαιοελληνικά πολυχάλκινα γλύπτα στην πλειοψηφία τους καταστράφηκαν. Τα έλειωσαν. Αναπαρέστησα περίπου 50 αρχαίες φυσιογνωμίες έως τώρα, με κολαπελαδιού σε Κανδά. Ήταν μια προσωπική μου πρωτότυπη ιδέα, την οποία ακολούθησαν καλλιτέχνες του εξωτερικού
με ψηφιακή τεχνική, δηλαδή με τεχνητή νοημοσύνη. Ισίωδος και Πίνδαρος, η συμβολή τους στην παγκόσμια ποίηση και η μορφή τους όπως παρουσιάζεται στα αρχαία γλυπτά. Ο Ισίωδος και ο Πίνδαρος συγκαταλέγονται στους 10 σημαντικότερους ποιητές όλων των εποχών. Έζησαν στη Βιωτία. Μια από τις μεγάλες επιτεύξεις του αρχαίου ελληνικού ποιητικού λόγου είναι η λυρική ποίηση, στην οποία, όπως γράφει ο Παναγής Λεκατσάς, ο Πίνδαρος έδωσε το υπέροχο και τελευταίο απάνθισμά της, ανεβάζοντάς την στο ψηλότερο σκαλοπάτι της. Οι ρίζες της λυρικής ποίησης είναι πανάρχαίες. Από τον 7ο έως και τον 5ο αιώνα π.Χ. ο ποιητικός λόγος έχει ήδη ένα πλούσιο παρελθόν. Ο λόγος της λυρικής ποίησης ήταν μελοποιημένος και πολλές φορές η μουσική ήταν χορογραφημένη με εκπαίδευση και γνώση από πρικισμένα πρόσωπα. Η λυρική ποίηση προέκυψε ως έκφραση έντονων κοινωνικών μεταβολών και αναστατώσεων. Μεταξύ 7ου και 5ου αιώνα π.Χ. γεννιέται, ακμάζει και πεθαίνει η τυραννίδα. Διαμάχες, στάσεις, ανατροπές, διωγμοί, μεταναστεύσεις, απικισμοί, απελευθερώσεις δούλων, αναδασμοί γης. Όλες οι αλλαγές είχαν τότε καταγραφεί σε ποίηματα. Όμως από το τεράστιο εκείνο έργο των ποιητών διασώθηκαν μόνο 12.000 στίχοι περίπου. Ο Πίνδαρος γεννήθηκε στις Θήβες, στη συνοικία Κοινός Κεφαλές. Ήταν γέννημα θρέμα της θηβαϊκής αριστοκρατικής νοοτροπίας και γειτονεύοντας με τους Δελφούς, σημαντικότατο θρησκευτικό κέντρο, είχε επηρεαστεί από την παράδοση στα θεογονικά ιερολατρικά έπι. Σπούδασε στην Αθήνα. Παραγωγικός για περισσότερο από 50 χρόνια, ο Πίνδαρος άφησε επιβλητικό έργο από το οποίο σώθηκαν αποσπάσματα από πεάνες, διθύραμβους, θρήνους, παρθένια, προσώδια, εγκόμια και 4 βιβλία με 44 επίνικους. Οι επίνικοι ήταν χοροδιακά άσματα που ψάλλονταν για τον νικητή κατά τον εορτασμό της επιτυχίας του. Στους επίνικους ο Πίνδαρος, αυστηρός και μεγαλόπρεπος, υμνούσε τους νικητές των αθλητικών ειρηνικών αγώνων της Ολυμπίας, της Νεμαίας, των Πυθίων και των Ισθμίων. Τους υμνούσε όπως τους νικητές μετά τον πόλεμο. Στο πρόσωπό τους νικούσε η πόλη του, η πρόγονη και η οικογένειά του και εξυμνώντας απαράμιλα το βίο και τα ηθικά του προσόντα, τα εξύψωνε σε ηθικές, μυθικές και λυρικές ιδέες. Κατά τον Παναγή Λεκατσά, συνάρθρωση του κατορθώματος του νικητή με ένα σύστημα ηθικής φιλοσοφίας σε κανένα άλλο είδος ποίησης δεν συναντούμε. Το ύφος του είναι περίτεχνο, με σπάνια επίθετα, εικόνες ανυπέρβλητης μεγαλοπρέπειας, τολμηρούς συνδυασμούς λέξεων, ακραίες μεταφορές, εφάνταστη εικονοποιία, ποικίλα τεχνάσματα, πολλαπλές σκέψεις που εφορμούν από διαφορετικά σημεία και ξεχύνονται σε χήμαρο. Ο Πίνδαρος περνά από τη μια σκέψη στην άλλη, δημιουργώντας περιόδους. Επιδιώκει την ηχητική αρμονία των λέξεων. Αγαπά το αρμονικό συντέριασμα των ήχων, τις συνηχήσεις. Δεν δεσμεύεται από την παράδοση και χρησιμοποιεί όλα τα ρητορικά σχήματα. Επηρεασμένος από τις θρησκευτικές μεγαλειώδεις τελετές των Δελφών και της Ολυμπίας, λογαρίζει τον εαυτό του ως ιεροεξηγητή, δηλαδή επιφορτισμένο να μεταβιβάσει στους άλλους γνώση και σοφία. Ο ποιητής άλλωστε λέγεται σοφός ανήρ ή και σοφιστής ακόμη. Σμικρός εν σμικρής, μέγας εν μεγάλης έσωμεν. Μικρός ανάμεσα σε μικρούς,
Θα γίνω μεγάλος ανάμεσα σε μεγάλους. Ο πρώτος Ολυμπιόνικος του Πίνδαρου συνετέθη προς τιμή του τυράννου των Σιρακουσών Ιέρωνα και της νίκης του σε αρματοδρομία στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 476 π.Χ. Η οδή ανοίγει με αναφορά στην υπεροχή διαφορετικών μεταξύ τους στοιχείων, όπως του νερού, του χρυσού, του ήλιου και των Ολυμπιακών Αγώνων. Η σύγκριση αυτή οδηγεί στο εύλογο συμπέρασμα ότι οι Ολυμπιακοί είναι οι πιο λαμπροί από όλους τους πανελλήνιους αγώνες. Ως προς τα μέσα που χρησιμοποιεί ο Πίνδαρος για να πείσει τον ακροατή και τον αναγνώστη, ο διαπρεπής φιλόλογος Ιωάννης Κακριτής κατέδειξε με σαφήνεια ότι ο Πίνδαρος παρασύρει το κοινό του όχι με τη θεμελίωση λογικών ισχυρισμών, αλλά με τη μαγεία του λόγου του. Η σύγκριση των Ολυμπιακών Αγώνων με καθένα από τα πολύτιμα στοιχεία της φύσης μας πείθει ποιητικά, όχι λογικά, καθώς ασκεί πάνω μας τόση γοητεία, ώστε να παραδεχόμαστε τον ισχυρισμό του ποιητή χωρίς καμιά επιφύλαξη. Στον σχετικά ελάχιστο χρόνο που έχουμε στη διάθεσή μας, απλώς θίουμε θέματα. Συχνά ο ποιητής, αφού εξεθίαζε τον νικητή των αγώνων, στο τέλος τον προσγείωνε σαν να τον συμβούλευε. Πρόσεξε, η ζωή έχει τα πάνω, έχει και τα κάτω της. Ένα απόσπασμα από επίνικο, στον οποίο ο Πίνδαρος, αφού έχει εξυμνήσει τον νικητή, στο τέλος τον προσγειώνει. Γοργά των θνητών αυξαίνει η χαρά, μα το ίδιο γοργά και στο χώμα πέφτει από σεισμό που σκέψη άστοχη τον φέρνει. Εφήμεροι είμαστε. Τι είναι κανείς και τι δεν είναι. Άνθρωπος ονείρου σκιά. Ο Κορνήλιος Καστοριάδης, ερευνώντας την ελληνική ιδιαιτερότητα, επισημαίνει μια ουσιώδη συνιστόσα της κλασικής ελληνικής στάσης στους περίφημους στίχους του Πίνδαρου. «Ω ψυχή μου, μην επιδιώκεις αιώνια ζωή. Είναι παράλογο να θέλουμε να γίνουμε αθάνατοι, αλλά εξάντλησε τα όρια σου ως θνητός». Λίγα λόγια για τη μορφή του Πίνδαρου, όπως μας έρχεται από το παρελθόν μέσω της γλυπτικής. Τα τιμητικά αγάλματα των επιφανών ήταν στημένα σε πολυσύχναστα μέρη και οι εικονιζόμενοι αποτελούσαν παραδείγματα προς μίμηση, όπως αντίστοιχα το αρχαίο θέατρο δίδασκε. Μετά την ιστορική νίκη των Αθηναίων στις πλατείες επί των Περσών, ο Πίνδαρος αφιέρωσε στην Αθήνα ένα διθύραμπο. Πολυήμνητη, στεφανωμένη με νεξέδες, ξακοσμένη Αθήνα, της Ελλάδος στήριγμα, θεϊκή πολιτεία. Οι Αθηναίοι, ενθουσιασμένοι για τη φράση του Πίνδαρου που υμνούσε την Αθήνα, αποκαλώντας την της Ελλάδος στήριγμα, του έστησαν Ανδριάντα το 460 π.Χ. περίπου, 2 δεκαετίες πριν τον θάνατό του. Κατά τον Παυσανία, ο Πίνδαρος παρουσιαζόταν καθιστός, με λεπτή στεφάνη στο κεφάλι, λύρα στα χέρια και ανοιχτό βιβλίο ποιημάτων στα γόνατα. Το άγαλμα του Πίνδαρου δεν διασώθηκε. Διασώθηκαν όμως 7 αντίγραφα της κεφαλής του, που παρουσιάζουν τον ποιητή με χαρακτηριστικά συγκεκριμένης φυσιογνωμίας, όπως δηλαδή θα ήταν περίπου στην πραγματικότητα με κάποια στοιχεία εξειδανίκευσης, ιδεαλισμού. Η ζωγραφική αναπαράσταση του Πίνδαρου προέρχεται κατά κύριο λόγο από το καλύτερο μαρμάρινο αντίγραφο του πρωτότυπου αγαλματός που εκτίθεται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο Νάπολης. Το ζωγράφιζα ελέγχοντας αφενός τα χαρακτηριστικά του, δηλαδή επαληθεύοντας τα με εκείνα άλλων αντιγράφων της κεφαλής, αφετέρου μελετώντας τα καλλιτεχνικά ρεύματα της εποχής εκείνης και βεβαίως σχετικά συγγράμματα. Στα μέσα του 5ου αιώνα π.Χ.,
που στήθηκε το άγαλμα του Πίνδαρου ήταν εποχή που τα αγάλματα εντυπωσίαζαν με τα εξειδανικευμένα χαρακτηριστικά σώματος και κεφαλής, διότι η ποιοτική αισθητική εμφάνιση αποτελούσε έκφραση ηθικής αξίας τότε, όπως η κεφαλή του Περικλή, αριστερά στην εικόνα, και οι περίφημοι πολεμιστές που ανασύρθηκαν από τη θάλασσα του Ριάτσε στο κέντρο. Το βλέπουμε. Έργο περί τα 450 π.Χ. Η ζωτικότητα, όπως γράφει ο καθηγητής ιστορίας της τέχνης Πολ Τσάνγκερ, της καλλιτεχνικής δημιουργίας του μοναδικού εκείνου αιώνα, γέννησε διαφορετικά ρεύματα. Ο Ανδριάτης, παραδείγματος χάρη του Πίνδαρου, που δημιουργήθηκε στα 460, εμφανίζει μεν τον ποιητή με μια εξειδανίκευση, αλλά με χαρακτηριστικά συγκεκριμένης προσωπικότητας. Αρχίζει δηλαδή να παρουσιάζεται στην αρχαία προσωπογραφική τέχνη και ένας ρεαλισμός που θα μεγαλουργήσει και εκείνος όπως και άλλα ρεύματα. Έως τις αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. οι γλύπτες απέφευγαν την προβολή των προσωπικών χαρακτηριστικών. Απέδιδαν ιδεαλιστικά τα πρόσωπα, όπως βλέπουμε, και στην κεφαλή του Περικλή, δηλαδή με έναν γενικό τύπο προσώπου, με παρόμοια χαρακτηριστικά. Στη διάρκεια των επόμενων δεκαετιών και αιώνων, με ολοένα αυξανόμενη και εντυπωσιακή ακρίβεια, παρατηρείται αφενός μια πρωτοφανή στην ιστορία της τέχνης εξέλιξη λεπτομερούς απόδοσης των προσωπικών χαρακτηριστικών και αφετέρου εξέλιξη της εκφραστικότητας, της απόδοσης του χαρακτήρα και του ψυχισμού των εικονιζόμενων με μια ασταμάτητη καλλιτεχνική έρευνα από τα μέσα του 5ου έως και τον 2ο αιώνα π.Χ. έως δηλαδή τις αρχές της κατοχής μας από τους Ρωμαίους. Στην εικόνα μια απλή περιγραφή της εξέλιξης, δηλαδή της σταδιακής ανάπτυξης, απόδοσης ειδικά της σκέψης στα γάλματα, διότι οι περισσότεροι γνωρίζουμε επιφανειακά την αρχαία γλυπτική. Η χρονική απόσταση του τελευταίου γλυπτού πορτρέτου από το πρώτο είναι περίπου 130 χρόνια. Ας τονίσουμε ότι όλα τα πρόσωπα κατά την κλασική εποχή αποπνέουν μια αίσθηση πληρότητας. Από επάνω αριστερά Περικλής παρουσιάζεται ιδεαλιστικά, χωρίς έκφραση συναισθημάτων. Σε αμέσως επόμενο στάδιο ο Πίνδαρος, σε αναπαράσταση, αποδίδεται με φυσιογνωμικά χαρακτηριστικά, όχι όπως ο Περικλής, αλλά με πρόσωπο ανέκφραστο ακόμη. Θουκυδίδης. Το πρόσωπό του εκφράζει βαθιά, σοβαρή σκέψη. Σοκράτης. Στο στάδιο αυτό, μετά τα 400 π.Χ., συντελέστηκε επανάσταση στην αρχαία ελληνική τέχνη. Πρόκειται για απαλλαγή από την μέχρι τότε ωρεοποίηση, δηλώνοντας ότι η αληθινή φιλοσοφία αναγνωρίζει την ασημαντότητα του φαίνεσθε, οδηγώντας στην αντίληψη της ουσίας των πραγμάτων. Σε αμέσως επόμενη φάση, Πλάτων, αυστηρός, συντηρητικός όπως ήταν, εντελώς απορροφημένος σε σκέψεις. Αριστοτέλης. Τελευταία δεξιά κάτω. Το πρόσωπο του αγάλματός του αποτελεί ένα επίτευγμα γλυπτικής εκφραστικότητας. Παρουσιάζεται πλέον η φιλοσοφημένη σκέψη με την ευαισθησία του νου. Ας παρατηρήσουμε εκφράσεις μετά την εποχή του Αριστοτέλη, μετά τον 4ο αιώνα π.Χ., στην κάτω σειρά. Από αριστερά κάτω, κοινικός φιλόσοφος. Σαν να προκαλεί το θεατή, όπως βλέπετε, ίσως και να τον χλεβάζει. Ακολουθεί ο Δημοσθένης, ο πολιτικός που απεγνωσμένα μέχρι τέλους προσπαθεί να σώσει την πόλη του, την Αθήνα. Το τέλος της πόλης κράτους είναι κοντά. Σε λίγο θα αυτοκτονήσει
για να μην πέσει στα χέρια των Μακεδόνων που προήλαβαν προς την Αθήνα από τα αριστουργήματα της εκφραστικής τέχνης. Ο επόμενος επιφανής στην εικόνα είναι ο Ησίωδος, τον οποίο θα εξετάσουμε αμέσως μετά. Κλείνει η αναγκαία παρένθεση, συνεχίζουμε με τον Πίνθαρο. Το σχήμα των κάπως πεταχτών αυτών του αυτιών του Πίνθαρου, όπως και η όλη η μορφή της κεφαλής και του πίσω μέρους του κρανίου του, ειδωμένων από το πλάι, έχουν αποδοθεί από τον γλύπτη ρεαλιστικά, αν και ελαφρώς ωραιοποιημένα. Φαίνεται δηλαδή πως ο γλύπτης αντέγραψε τα χαρακτηριστικά του Πίνθαρου, μάλλον με εκμαγείο, με καλούπι. Άλλωστε μοιάζει με εκείνα σύγχρονων κεφαλών της ευρύτερης περιοχής της στερεάς Ελλάδας, στην οποία ανήκει η Θήβα, γενέτειρα του Πίνθαρου. Οι ομοιότητες που παρατηρούνται μεταξύ των φυσιογνωμιών αρχαίων και σύγχρονων Ελλήνων αποτελούν δεδομένο που συμπλέει με σύγχρονες μελέτες γενετικής, οι οποίες απέδειξαν ότι υπάρχει γενετική συνέχεια με τους αρχαίους Έλληνες. Στον ελλαδικό χώρο έχουμε γενετική συγγένεια με τους αρχαίους προγόνους σε ποσοστό 70 έως 85% κατά τόπους, σύμφωνα με τη σύγχρονη γενετική. Στην εικόνα μας, γλυπτές κεφαλές Ομήρου, Δημόκριτου, με ερωτηματικό, ο Δημόκριτος είναι πάνω αριστερά, Αφροδίτης της Μήλου, Χρυσήπου Θεόφραστου, Ησίωδου, Αριστοτέλη. Τα χαρακτηριστικά τους θυμίζουν σαφώς σύγχρονους Έλληνες. Η γλυπτή απεικόνιση του Πίνθαρου αποτελεί μία από τις πολύ πρώιμες ελληνικές προσωπογραφίες επομένως. Εικονίζεται χωρίς έκφραση συναισθημάτων, αλλά με κάποιες ρητίδες σκέψεις. Αποπνέει μια αίσθηση πληρότητας, η οποία χαρακτήριζε τα αγάλματα του Χρυσού αιώνα και γενικά της κλασικής εποχής, όπως αναφέραμε. Αντικατοπτρίζεται κατά αυτόν τον τρόπο η πνευματική εφορία της κλασικής εποχής. Η γενιάδα του Πίνθαρου, αριστοκρατική, συντηρητική για την εποχή του, είναι κομψά γυρισμένη και στερεωμένη έτσι, ώστε να μην αγγίζει τη λύρα που έπαιζε συνοδεύοντας τους στίχους του. Ένα οριζόντιο κόψιμο της γενιάδας, λίγο χαμηλότερο από το κάτω χείλος, ήταν συνήθεια της εποχής που έζησε ο Πίνθαρος. Τα φρύδια του στεφανώνουν τα μάτια σχηματοποιημένα σε ένα σχήμα που σήμερα θα λέγαμε ψαροκόκαλο. Αριστοκράτης. Οι ειδικοί όπως ο Τζουλιάνι επισημαίνουν το γεγονός ότι ο τιμητικός Ανδριάδας στήθηκε ενώ ζούσε, ταξίδευε και παρουσίαζε την ποίησή του, ο Πίνθαρος, πράγμα που σημαίνει πως τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της φυσιογνωμίας του αγάλματος, όπως και η ιδιότυπη γενιάδα, ήταν αναγνωρίσιμα προσωπικά του στοιχεία. Εφόσον επομένως το αρχαίο γλυπτό πορτρέτο ανταποκρινόταν στην αληθινή εμφάνιση του Πίνθαρου, η ζωγραφική αναπαράσταση του γλυπτού του, από τις πρώτες που εκπώνησα, αποτελεί προσέγγιση της πραγματικής του μορφής. Περίπου αυτή θα πρέπει να ήταν η όψη του μέγιστου λυρικού ποιητή μας. Και τώρα ας περάσουμε στον Ησίωδο. Έζησε περίπου στα 700 π.Χ. Σε έναν άγωνο τόπο γεννήθηκε και πέθανε ο Ησίωδος, στην άσκρα της Βιωτίας, τον 7ο π.Χ. αιώνα, σαν ποιητής και ραψοδός, περιφερόταν ψάλλοντας έπι, τα δικά του έπι και του Όμηρου. Έζησε σε εποχή ανακατατάξεων κοινωνικών, πολιτικών, πολιτισμικών και εξορμήσεων από την Ελλάδα, το Αιγαίο
και τη Μικρασία προς νέες πατρίδες, προς νέους ορίζοντες. Οι έντονες εκείνες μεταβολές των παλιών καταστάσεων επηρέασαν το έργο του Ησίωδου. Προσέδωσαν σε αυτό ρεαλισμό, χωρίς να τον κλονίσουν από τις αρχές της δικαιοσύνης, της φρόνησης και της έντιμης εργασίας, τους πυλώνες ηθικής αντιμετώπισης καταστάσεων. Η ποίηση του Ησίωδου είναι διδακτική ποίηση, σε αντίθεση με το ηρωικό έπος του Ομήρου. Το έπος του Θεογονία είναι το αρχαιότερο κείμενο που διαθέτουμε μετά τα ομηρικά έπη. Ο Ησίωδος με τη Θεογονία καθιέρωσε ένα νέο είδος στην ευρωπαϊκή λογοτεχνία. Είναι έργο επιβλητικής σύνθεσης και αποτελεί μια κοσμογονία, καθώς οι αρχαιοελληνικοί θεοί αντιστοιχούν σε φυσικά φαινόμενα, σε φυσικά στοιχεία και φαινόμενα. Στη γειτονιά των Δελφών και στο συντηρητικό χώρο της Βιωτίας όπου ζούσε, ο ποιητής είχε τη δυνατότητα να μελετήσει σε βάθος την ελληνική θρησκευτική παράδοση. Η καταγωγή της οικογένειάς του από τη Μικρασία, αλλά και προϋπάρχοντες μύθοι από την Ανατολή, πιθανώς ήδη από το 1000 π.Χ., επηρέασαν με θέματα τη συγκρότηση της Ησιώδιας κοσμογονίας. Ο ποιητής εκθέτει τη γενεαλογία των θεών από τις πρώτες αρχές. Χάος, γη, έρος, έως και τον καθορισμό της κοσμικής τάξης από τον αρχηγό των Ολύμπιων θεών, τον Δία. Μετά το χάος, λέει ο Ησίωδος, έγινε η ευρύστερνος γαία, ακολούθως ο έρος και έπειτα όλα τα όντα. Ο όρος χάος απαντά πρώτα στον Ησίωδο. Από το χάος αναδύονται τα πάντα και όλα τα όντα, όπως και οι άνθρωποι, οι οποίοι σημειωτέων δεν αποτελούν δημιουργήματα των θεών. Στα τρομερά τάρταρα βυθίζονται όλες οι ρίζες της γης, της θάλασσας, του έναστρου ουρανού, σε μια τεράστια άβυσσο. Οι ειδικοί επισημαίνουν την οριακή θέση του Ησίωδου, ενός ποιητή, ανάμεσα στην παλαιά αμιγώς μυθική σκέψη και στον επερχόμενο φιλοσοφικό, φυσιοκρατικό στοχασμό. Στις μυθολογικές σημασίες της θεογονίας του Ησίωδου, μας λέει ο Κορνήλιος Καστοριάδης, εμπεριέχεται μια ουσιώδης φιλοσοφική σημασία, εκείνη του απείρου του Αναξίμανδρου, ο οποίος έζησε 150 χρόνια αργότερα. Πρόκειται για την ιδέα ενός χάους αβύσσου, με την έννοια του άμορφου μείγματος, μέσα στο οποίο συνυπάρχουν όλες οι μελλοντικές μορφές και το οποίο αποτελεί σε κάθε περίπτωση την πραγματική συνθήκη της δυνατότητας και της πραγματικότητας όλων των μορφών. Ο περίφημος αυτός κανόνας που ετέθη, όπως θα πει ο Αριστοτέλης, ως αρχή, ως πρωταρχικό στοιχείο. Δεν ήταν μόνο αυτό ο Ησίωδος. Στο έπος του «Θεέργα και ημέρε», ο ποιητής είχε ως αφετηρία ένα προσωπικό του βίωμα. Τη διαμάχη του με τον σπάταλο και ανεπρόκοπο αδελφό του για το μοίρασμα της πατρικής κληρονομιάς. Στο διδακτικό αυτό έργο των 828 στίχων, ο Ησίωδος, νουθετώντας τον αδελφό του, υποδεικνύει ηθικές αρχές, κανόνες και πρακτικές συμβουλές, συνθέτοντας ένα πανανθρώπινης αξίας έργο. Στο έργο αυτό παρουσιάζεται και η προημότερη διδακτική παραβολή με σώα που έχει διασωθεί. Επιπλέον, οι ήρωες του δεν είναι βασιλιάδες και αριστοκράτες, ούτε θεοί και ήρωες, όπως τα ομηρικά έπι.
Είναι απλοί άνθρωποι του μόχθου, της αρετής και της σκέψης. Για πρώτη φορά με τον Ησίοδο στην παγκόσμια λογοτεχνία υμνείται το έπος των ανθρώπων του μόχθου και της γης που περιγράφονται στο φυσικό τους χώρο. Όντας Γεωργός ο ίδιος κηρύσσει την αξία του τίμιου υδρότα ως πηγή αρετής και η μία ευγένεια και τη δικαιοσύνη που ο Δίας σαν δώρο την έβαλε στα θεμέλια αυτής της γης. Η δικαιοσύνη, σύμφωνα με τον Ησίοδο, δόθηκε μόνο στον άνθρωπο ως μέσο για να τον γλιτώσει από τον εξοδοτικό αγώνα όλων εναντίον όλων που ορίστηκε για τα ψάρια, για τα αγρίνια, τα πουλιά. Σε γενικές γραμμές η ελληνική γραμματολογία εμφορείται από την ευγένεια και την ποιότητα σε αντίθεση με το μέγεθος και την ποσότητα που χαρακτηρίζουν την Ευρώπη, όπως έλεγε ο Ελίτης. Η αρετή ορίζεται ως πληρότητα και η κακία ως έλλειψη. Το έργο του στοχαστή ποιητή γοήτευε, διαπαιδαγωγούσε, κατάβγαζε τον αρχαίο κόσμο, εμφορούμενο με ιδέες οι οποίες αναπτύχθηκαν πολύ αργότερα από τους Ίωνες προσοκρατικούς φιλοσόφους, τους Ελεάτες. Από το καλό, έλεγαν, εκπηγάζει η σοφία. Τους ποιητές και τους πολιτικούς, όπως τον Σόλωνα. Μια παρένθεση σχετικά με τον θρύλο ότι διαγωνίστηκαν σε ποιητικούς αγώνες. Στη Χαλκίδα, ο Όμηρος και ο Ησίοδος, σύμφωνα με τον Ιωάννη Δακρυδή, ένας θρύλος υπήρξε ο αγώνας αυτός, μία χρήσιμη κατασκευή και δεν συμπεριελήφθη ποτέ σε πρόγραμμα κάποιων αγώνων. Μία ουσιώδης διαφορά μεταξύ τους. Το έργο του Ησίοδου είναι έργο ενός ανθρώπου. Ο Όμηρος συγκρότησε παραδοσιακή επική ποίηση. Ποια η απόδοση της μορφής του Ησίοδου στην τέχνη? Πώς ο αρχαίος γλύπτης που πολιορκείται από όλα τα παραπάνω ερεθίσματα να αποδώσει μια τέτοια προσωπικότητα? Πώς μπορείς καλλιτέχνη, γλύπτη, να δώσει σε μια πέτρα ακτινοβολούσα πνευματικότητα? Η επικρατούσα άποψη για την ταυτότητα αυτού του έργου του 200 π.Χ. περίπου είναι πως παριστάνει μια επινοημένη εικόνα του ποιητή. Ο Ησίοδος άλλωστε έζησε περίπου μισή χιλιετία πριν, εποχή κατά την οποία δεν αποδίδονταν τα φυσιογνωμικά χαρακτηριστικά στα βγάλματα. Τα πρόσωπα στη γλυπτική περίοδο του 500 π.Χ. ήταν περίπου τυποποιημένα ιδεαλιστικά. Η κεφαλή του Ησίοδου, όπως και η κεφαλή του Όμηρου που θαυμάζουμε στα μουσεία, πραγματοποιήθηκε μόλις 200 χρόνια π.Χ. περίπου και ανήκει στην κατηγορία των φανταστικών, των επινοημένων πορτρέτων. Το πρωτότυπο άγαλμα του Ησίοδου, που μάλλον κατασκευάστηκε στην Πέργαμο, έχει χαθεί. Ευτυχώς όμως διασώθηκαν 40 αντίγραφα της κεφαλής του, όπως αυτό της εικόνας μας. Η χάλκινη αυτή κεφαλή βρίσκεται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο της Νάπολης και είναι ένα καλό, ευαίσθητο αντίγραφο στο οποίο βασίστηκα για τη ζωγραφική αναπαράσταση του Ησίοδου. Τελειώνοντας, αν και μας είναι άγνωστη η πραγματική φυσιογνωμία του Ησίοδου για τους λόγους που αναφέραμε, εν τούτης, η όλη σύνθεση της επινοημένης κεφαλής και η έκφραση του προσώπου
αποτελούν ένα από τα κορυφαία επιτεύγματα στην παγκόσμια ιστορία της γλυπτικής προσωπογραφίας. Οι αρχαίοι Έλληνες γλύπτες δεν περιορίζονταν να αντιγράφουν μόνο τα εξωτερικά γνωρίσματα μιας μορφής. Τον 4ο, 3ο και 2ο αιώνα π.Χ. με ασύγκριτη εκφραστικότητα εξύψωναν τον χαρακτήρα, τον ψυχισμό, την πνευματική δύναμη και τη στάση ζωής των επιφανών. Προέβαλαν δηλαδή όχι μόνο τα ξεχωριστά φυσιογνωμικά χαρακτηριστικά τους, αλλά και το εντός άγαλμα, εκείνο που οι επιφανείς λάξαν πνευματικά σε όλη τη διάρκεια του βίου τους για να βελτιώσουν το είναι τους και την προσφορά τους. Οι καλλιτέχνες στόχευαν να εικονίσουν το όλο της προσωπικότητας. Στην περίπτωση του αγάλματος του Ησίωδου, ειδικά, πρόκειται για μια βιογραφική γλυπτή παρουσίαση που παραπέμπει και στα δύο μεγάλα έργα του Ησίωδου. Δέρμα ξερακιανό από τον ήλιο, συρρικνωμένο, βαθιά βλακωμένο στο λαιμό και το πρόσωπο, μαλλιά κολλημένα από τον υδρότα και τη σκόνη. Πόση αντίθεση με το πρόσωπο του Πίνδαρου, αλλά με διαφορά 250 χρόνων καλλιτεχνικών προσπαθειών. Ο Ησίος, κατάκοπος από το μόχθο του αγροτικού βίου που περιγράφεται στο έργο του «Έργα και ημέρε», με όψη που φανερώνει φτώχεια, ανησυχίες και απογοητεύσεις, μοιάζει σαν να έχει ξαφνικά γυρίσει το κεφάλι από κάποιο άκουσμα και προσπαθεί να συγκεντρωθεί, να συλλάβει κάτι. Με μισάνοιχτο στόμα αρθρώνει λέξεις, στίχους. Το γλυπτό παραπέμπει και στο άλλο έργο του, τη Θεογονία. Στην αρχή της Θεογονίας ο Ησίωδος περιγράφει πως, καθώς έφωσκε κάποτε τα πρόβατα στον Ελικόνα, τον πλησίασαν οι μούσες, σκεπασμένες με πυκνή ομίχλη, από την κορυφή του βουνού, όπου έσερναν τους χορούς τους. Η φωνή τους ξύπνησε μέσα του τον ποιητή και εκείνος ένιωσε να τον καλούν να τραγουδήσει για τα περασμένα και τα μελούμενα. Ο τίμιος μόχθος ως πηγή υψηλής δημιουργίας. Ο Γκέτε έλεγε πως οι Έλληνες έκαναν την πέτρα φως.